μόλις χώρασα τη ζωή μου μέσα σε 2 βαλίτσες και σηκώθηκα και έφυγα. Όχι από το σπίτι, όχι από την πόλη, από τη χώρα. Και σίγουρα δεν ήταν αυτό που περίμενα. Γεια, είμαι η Σίλια, είμαι 22 χρονών και δεν έχω ιδέα τι κάνω. Πάντα. Μπήκα στο αεροπλάνο. Βασικά, πρώτα μπήκα στο κτέλ. Δύσκολη πίστα για κινηματογράφο το κτέλ. Μετά μπήκα στο αεροπλάνο του Ελευθέριος Βενιζέλος και βγήκα στο Πόρτο. Μια νέα πόλη που δεν είχα πάει ποτέ και χωρίς να ξέρω κανέναν. Και αυτή είναι η εμπειρία μου σπουδάζοντας 6 μήνες στην Πορτογαλία. Στην αρχή όλα ήταν καινούρια. Όπως και με όλα τα ταξίδια, υπήρχε ενθουσιασμός για εξερεύνηση. Οπότε όλη μέρα τριγυρνούσα στους δρόμους. Βέβαια, σιγά σιγά ο ενθουσιασμός μου γινόταν ένα ενδιαφέρον κοκτέιλ με λίγο άγχος και μια φέτα τρόμο, γιατί ένιωθα μια επιτακτική ανάγκη να γνωρίσω κάποιον. Είναι απίστευτα περίεργο συναίσθημα να είσαι σε μια πόλη που δεν ξέρεις, που δεν μιλάς τη γλώσσα και να μην ξέρεις σε εμβέλεια εκατοντάδων χιλιόμετρων κανέναν. Οπότε έβαλα κι εγώ τα καλά μου, ξύπνησα τον εξιστροφή μου εαυτό και πήγα να κάνω φίλους. Λοιπόν, θα βλογκάρουμε το Erasmus Experience. Πρώτη βραδιά σήμερα. Πήγα, έκανα όλα τα ερασμίτικα πράγματα, γνώρισα κόσμο, θυσίασα όλες τις κοινωνικές μπαταρίες και πέρασα πάρα πολύ ωραία. Ξαφνικά έχω μια νεόφερτη αισιοδοξία για το πράγμα. Trust my mama, you're no match for my bad karma. Ρε, δείτε τι έχει αυτός ο τύπος. Έχει εδώ πέρα αυτό το ζωνάρι εδώ πέρα που είναι αναπτήρας και δεν στον καμπατζώνει ποτέ. Κενό. Ακολούθησαν 2 εβδομάδες παράνοιας όπου έβγαινα πρωί και γυρνούσα πρωί. Ο ρυθμός με τον οποίο γνώριζα νέους ανθρώπους ήταν δραματικός και όχι μόνο εγώ δηλαδή, ήταν πολύ εύκολο. Θα περιέγραφα τους ερασμίτες σαν ενθουσιασμένους πιγκουίνους. Μου αρκεί αυτή η περιγραφή, με γεμίζει. Κάθε μέρα έβγαινα με διαφορετικές παρέες και γνώριζα ανθρώπους με τελείως διαφορετικές ζωές και γενικά περνούσα τέλεια. Σημαντική υποσημείωση, τις πρώτες 2 εβδομάδες ήμουν όλη μέρα έξω και το ζούσα εξτρά έξαλα, γιατί έμενα σε ένα hostel. Εκτός από ένα βράδυ που... Μια ακόμα φορά που είμαι άστιγη. Τώρα τι να εξηγήσω, ότι ξέχασα να κλείσω παραπάνω βράδια στο hostel και τα hostel φούλαρε. Πάνε καλά οι δουλειές, μπράβο. Λοιπόν, πάω να μείνω στη φίλη μου την Άσπα. Η Άσπα δεν το ξέρει ακόμα, αλλά θα το ανακαλύψει. Και σίγουρα θα με υποδεχτεί με ένα χαμόγελο. Σίγουρα έκπληξης, τώρα χαράς δεν ξέρω. Κοίτα, είναι σαν να με διώξαν από το σπίτι. Σε αντίθεση όμως με ένα ακόμα ταξίδι, κάποια στιγμή συνειδητοποίησα ότι είμαι ακόμα εδώ. Οι μέρες περνούσαν και εγώ δεν πήγαινα πουθενά. Και πραγματικά συνειδητοποίησα τι ζω όταν επιτέλους μπήκα στο νέο μου σπίτι. Καλή αρχή! Η πόρτα στο σπίτι μου δεν άνοιγε. Ήθελε τρόπο. Όπως λέμε για τα πράγματα που είναι σαφώς χαλασμένα, αλλά να βάλουμε να φτιάξουμε μέχρι να μην υπάρχει πλέον κανένας τρόπος. Το ματιάκι μου δεν τον έμφω. Τώρα φτιάχνω η λάμπα μου. Καλησπέρα σας. Είναι και πολύ sick. Εδώ θέα, απ' έξω. Η προσαρμογή μου στο σπίτι ήταν εύκολη και οργανική.
Και γι' αυτό οφείλονται οι 2 υπέροχες μουσικάτικες και τα 3 γατάκια μας. Nobody, Benny, por favor. Ίσως εδώ είναι μια καλή στιγμή να πω πώς και αποφάσισα να φύγω. Έχω μια θεωρία ότι οι αναμνήσεις πιάνουν χώρο. Όχι μόνο στο μυαλό, αλλά και γύρω μας. Σκέψου το δωμάτιό σου. Τόσες μέρες εκεί μέσα, τόσες στιγμές που μπερδεύονται, χάνονται, ώσπου μένουν μόνο λίγες. Σαν να γεμίζει ο χώρος αναμνήσεις και να μην χωράνε πλέον άλλες. Και όταν γεμίζει ένα δωμάτιο, ψάχνω πάντα άδειους τοίχους και καινούρια μέρη για να τις αποθηκεύσω. Η μέρα άρχισε να έχει μια δομή. Το πρωί πήγαινα σχολή ή για σερφ, μετά σούπερ μάρκετ, μετά μαγείρευα σπίτι, άραζα με τις συγκατοίκους μου και τα γατιά. Δεν μπορώ τα γατιά. Αράζουν. Όλη μέρα. Όλη μέρα πλαστάσουμε εδώ στο κρεβάτι μου. 1, 2, 3. Γεια. Μπαίνει. Παναγιά μου τότε. Αχ, Παναγιά μου. Αυτή είναι η Έσα και δεν μ' άφησε να κατουρίσω ποτέ μόνη μου. Στεκόταν στο πλευρό μου ή μεταξύ μας και πάνω μου και δεν μ' άφηνε στιγμή από τα μάτια της. Ήταν το καθήκον της να με προστατεύσει. Βόλτες, σειρές, μοντάζ και ξανά μάνα. Και όλα όσα με ζόριζαν στην αρχή, κυλούσαν πλέον πιο εύκολα. Άρχισα να χαζομαθαίνω πορτογαλικά. There's no way. Ρε, μου λέει, έχουν μια δύσκολη λέξη εδώ πέρα στα πορτογαλικά και λέει τους βάζουν μεθυσμένους να τη πούνε και λέω εγώ ο τορνολικορόγος. Και είναι όντως αυτό, ρε. Να παρνιέμαι τα πολλά GPS, να έχω τα αγαπημένα μου καφέ, τους αγαπημένους μου δρόμους και τους αγαπημένους μου ανθρώπους. Όμως υπήρχε κάτι που όσο και να προσαρμοζόμουν στο Πόρτο, δεν μπορούσα να συνηθίσω. Το περίεργο όταν μετακομίζεις ξαφνικά στο εξωτερικό είναι ότι η ζωή που είχες πριν δεν σταματάει ακριβώς. Τρέχει παράλληλα. Οπότε άνθρωποι και καταστάσεις ξεπηδάνε στη νέα σου πραγματικότητα και εκεί το πράγμα μπερδεύεται. Τουλάχιστον για μένα. Εγώ μπερδεύομαι. Μου ήταν τρομερά δύσκολο να χωρέσω στο μυαλό μου και τις 2 ζωές ταυτόχρονα και πολλές φορές πελάγωνα. Ένιωθα ότι χάνω στιγμές από εκεί ενώ προσπαθούσα να ζήσω στιγμές εδώ. Ίσως γι' αυτό, παρότι μπορεί να δημιούργησα την εικόνα ενός ξέφρενου Εράσμους, εγώ περνούσα συντριπτικά περισσότερο χρόνο μόνη μου σπίτι. Κάνοντας τη φάση μου, μοντάροντας βίντεο, διαβάζοντας, παίζοντας μουσική. Ο χώρος ήταν ένα ζεστό καταφύγιο απ' όλα. Όμως ένιωσα πραγματικά το μέρος σπίτι μου όταν γύριζα. Τι εννοώ? Στη διάρκεια του Εράσμους μου έκανα πολλά ταξίδια. Με πρόχειρα μαθηματικά συνειδητοποιώ ότι 2 από τους 6 μήνες ήμουν εκτός του Πόρτο. Και κουρασμένη και ταλαιπωρημένη από τις διάφορες εξορμήσεις μου, ανυπομονούσα να γυρίσω, πάμε όλοι μαζί, σπίτι. Hello. Έσα, don't. I'm good. Where are you? Hello. Είναι ένα συναίσθημα που δεν ξέρω ακριβώς πώς να περιγράψω. Ένιωθα ασφάλεια, αλλά όχι απλώς ασφάλεια, ήταν η βάση μου, ήταν σπίτι.
με τα καλά του και τα στραβά του. If you want, I can try again. We will make it work. Και τίποτα μα τίποτα δεν θα ήταν το ίδιο χωρίς τις συγκάτοικες μου. Που πραγματικά τις αγαπώ παραπάνω από όσο ξέρουν. From the camera it looks so bad. So sad. Μουτράκια που μέχρι πρότινος μου ήταν ξένα, τώρα τα σκέφτομαι διαρκώς. Μέσα σε αυτούς τους μήνες σίγουρα έζησα πολλά καινούργια πράγματα και έχω πάμπολες αναμνήσεις, όμως οι καλύτερες στιγμές ήταν οι πιο τυχαίες. Όπως όταν είχε βγει όλο το πόρτο στους δρόμους όταν κέρδισε το Nations League η Πορτογαλία και ρωτήσαμε κάτι αγνώστους αν μπορούμε να μπούμε στο αμάξι τους και να πανηγυρίσουμε μαζί τους. Και είπαν ναι. Μαξάρα. Όταν έγινε ολική διακοπή ρεύματος σε ολόκληρη τη χώρα και παρά τις δυσκολίες, για λίγο όλα ήταν πιο φυσιολογικά από ποτέ. Α, ναι, και μαγειρέψαμε με κατσαρόλα στα κάρβουνα. It's still. It's still. Are you sure? Come here. Και πάνω που είχα βρει τα πατήματά μου, έπρεπε να φύγω. Ανυπομονούσα να δω τους δικούς μου, αλλά συνέχεια παραμόνευε ένα τι κι αν. Τι κι αν έμενα. Τι κι αν αυτή ήταν η ζωή μου. Είναι απίστευτο πόσο μπορεί να αλλάξει πορεία η ζωή σου από μία μόνο απόφαση. Μια νέα αρχή που έμεινε στη μέση. Πλέον το Πόρτο δεν είναι ένα μέρος που θέλω να πάω, αλλά να γυρίσω. Και αυτό είναι η μόνη απόδειξη ότι όλο αυτό συνέβη πραγματικά, γιατί πέρασε τόσο γρήγορα που μοιάζει περισσότερο με όνειρο παρά με 6 μήνες. Πήρε πολύ καιρό να μοντάρω αυτό το βίντεο. Η αλήθεια είναι ότι ζοριζόμουν να ξαναδώ το υλικό. Και το μοντάζ αποδείχθηκε κάπως καθαρτικό.
κάπως έτσι χώреσα πάλι τη ζωή μου μέσα σε 2 βαλίτσες, μόνο που τώρα είναι πολύ πιο βαριές. Ευτυχώς ο υπάλληλος στο αεροδρόμιο δεν έχει ιδέα για ποιο πράγμα μιλάω και δεν θα με χρεώσει παραπάνω. Λένε πως δεν πρέπει να κοιτάς πίσω σου όταν φεύγεις. Αλλά εγώ κοίταξα. Και κατάλαβα ότι δεν άφηνα πίσω μου απλώς μια πόλη, άφηνα μια εκδοχή της ζωής μου που αγάπησα πολύ. Μέχρι να επιστρέψω. Γιατί θα επιστρέψω. Σε αυτή τη μικρή κουκκίδα στο χάρτη, που πλέον για μένα χωράει τα πάντα.